Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα challenge. Θα γίνει χαμός. Πάμε να το δούμε. Μιχαλία! Challenge, έλα εδώ! Σήκω, σου έχω μια βιντεάρα. Έλα να στο δείξω. Εδώ. A few moments later. Πάμε, το έχουμε νομίζω. Ρε Γιώργο, παράταμε. Το έχουμε, έλα, σε παρακαλώ. Μόνο 15-20 προσπάθειες θα κάνουμε. Ξέρω εγώ, όσο μας πάρει για να βγει. Πρέπει να τα καταφέρουμε, παιδιά. Δεν πρέπει να φύγουμε από εδώ αν δεν τα καταφέρουμε. Τι κάνουμε, τι φτιάχνουμε. Τι κάνεις ρε. Τι κάνετε. Ήρθαμε να δοκιμάσουμε ένα challenge. Δεν με καλέσατε. Σε κάλεσα, εσύ δεν ήρθες. Δεν με καλέσατε. Λοιπόν, θέλεις να έρθεις να το δούμε. Καλά, έχει δεν το έχω. Όπως το προηγούμενο. Το έχω. Ή όπως το επόμενο. Το έχω. Έλα εδώ. Πρώτη προσπάθεια. Έφυγε ρε. Είναι όχι. Δεν το θυμάμαι. Από ευθεία ξεκινάει. Από ευθεία. Λίγησε εδώ. Περίμενε ρε παιδί μου. Μην μου κάνεις τέτοια. Πόσες φορές το έχουμε δει. Να κάτσω. Καμία. Και αριστερό. Και όπως είσαι εδώ. Νομίζω όπως είσαι εδώ. Έχεις βάλει κρέμα. Έκανα μπάνιο. Γιατί έκανες μπάνιο ρε φίλε, πώς θα σε πιάσω εγώ τώρα. Γιατί έκανες μπάνιο. Ήθελε να έρθω προμιάρα. Όχι παιδί, για να δοκιμάσουμε από εδώ. Πρέπει να φύγεις. Μπροστά, πίσω. Σε καμιά ώρα θα τελειώσεις και δεν θα το έχουν πετύχει. Γιατί δεν θα το έχουν πετύχει. Πάρτε με τηλέφωνο, θα είμαι εδώ δίπλα να πεταχτώ να το κάνω. Τσάω. Αντώνη, μην φεύγεις. Αντώνη, ευχαριστούμε για τη βοήθεια. Ήταν πολύ τιμή. Ναι, ήταν πολύ Επιστρέφω. Θα το έχουμε κάνει. Κοίτα, σου έχω και μαντιλάκια. Να καθαρίσω το πόδι να μην γλιστράς. Φέρε ένα. Έβαλε λάδια ρε φίλε για να έρθει να κάνουμε challenge. Δεν είναι λάδι. Τι είναι? Είναι κρέμα. Body cream. Εντάξει. Ναι. Το καθάρισα καλά. Λοιπόν. Πάμε. Ναι. 2, 3 και μπρος πλάι, περνάς. Εγώ βρήκα κάπως κάτω. Η μέση μου. Σήκωμα. Τελείωνε. Η μέση μου. Έλα. Φέρ' το. Το έφερα. Πες από κάτω. Το έχουμε τώρα λέτε. Εσύ. Όχι. Ευχαριστώ. Είμαι έτοιμη. Μην έρχεσαι άλλο πιο πίσω, πρέπει να πάω έτσι να πάρω φόρα. Ναι. 3, 2, 1 και. Πλάω. Περνάς. Α, ήμασταν λίγο πιο κοντά τώρα, Μπορείς να με σηκώσεις. Όχι, προφανώς δεν μπορώ. Για να πέφτεις δεν μπορώ. Δεν με σηκώνεις καν, με Μπορώ. σέρνεις. Και προφανώς θες εσύ, γι' αυτό δεν φταίω. Ο λόγος. Κάτσε χαλάρι. Ο λόγος σου, θέλω εγώ. Γιώργο, άκου να μπορείς να μ' ακούσεις. Την ώρα που θα με τραβήξεις, πρέπει να με σηκώσεις κιόλας επάνω. Για να έρθω από πίσω έτσι. Όταν σε τραβάω στο μπροστά. Και μετά πρέπει να περάσω από κάτω σου και να σε Ναι, να κάνεις τοποθετήσω. Ναι, πρέπει να φτάσω εδώ πέρα. Κατάλαβες. Πού να καταλάβω. Φέρε χέρι. Φέρε πόδι. Λοιπόν, κάνω 1, 2, 3, Ναι, και 4, ψηλά. 5, 6 και τελείωσε. 1, 2, 3 και. Μπροστά! Πίσω! Δεν βγαίνει. Λοιπόν, δες το βίντεο ξανά. Δεν βγαίνει. Φέρ' το, όχι, Σου λέω. όχι, φέρ' το βίντεο, δεν κάνεις κάτι σωστά. Εσύ δεν κάνεις κάτι σωστά. Εγώ νομίζω τα κάνω όλα σωστά. Νομίσματα. Δες το βίντεο. Λεοπάρδου θήκη.
Δεν έχει Κάνει ροή. ένα έτσι, κάνει ένα έτσι στο τέλος, κάνει ένα Δεν έτσι. έχει ροή. Στο τέλος κάνει ένα έτσι. Λοιπόν, θέλω ροή στην κίνηση. Τραβάς, σηκώνεις, περνάς. Τέλος. Πες το ρε τόση ώρα. Πες το τόση ώρα. Τόσο απλό. Παίρνα, τελείωνε. Φέρε, Πάρε. πιάσε. Δώσε. Και. Ένα. Δύο. 3 και. Και. Ω, ήταν καλύτερο! Ήτανε καλύτερο! Ήταν το καλύτερο που έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Μπράβο ρε! Είμαι πάρα πολύ καλός. Το έχουμε τώρα. Το έχουμε. Κάτι πρέπει να είναι. Μπράβο! Μου. Πάμε. Παιδιά, έχω ένα προαίσθημα. Ότι θα μου φύγει τώρα. Από το σφίξιμο. Όχι, πλάκα. Έχω ένα προαίσθημα. Τι έλεγες? Ότι θα... Έφαγα φασολάδα, η αλήθεια. Οχ. Τάπα. Φέρε πόδι. Το έχουμε, Μιχαλιά. Συγγνώμη, σκοπός ήταν υδρότα σου με το χέρι μου. Είσαι σοβαρό. Πάμε. Είσαι σοβαρό. Έλα, ξεχάστηκα. Μα 3, τι κάνει τώρα έτσι. 2. Δεν είναι έτοιμη. Μα σκόπισες τον υδρότα σου. Μου κόβεις τα φτερά. Όταν έχω ξεκινήσει να πάρω τη φόρα για να βγει και μου λες ότι μα αυτό, εκείνο. Μου κόβεις τα φτερά, ρε φίλε. Πώς θα το βγάλουμε? Τελείωνε. Πάμε, το έχουμε τώρα. Το έχουμε. Δυνατά. Δυνατά, Μιχαλία. Ναι, ρε Γιώργο. Έτοιμος. Έτοιμη. 3, 2, 1. Πάρ' το. Πλάι. Πίσω. Πιο ψηλά. Θα βγει. Όχι. Πώς τα βλέπεις να δείτε τα πράγματα? Δύσκολα. Με τον Γιώργο που έχει μπλέξει στη Μιχαλία, δύσκολα. Τι δύσκολα, ρε. Δύσκολα. Κάνω αυτό που σου λέει η Μιχαλία, ρε φίλε. Ψηλά, ροή και ενότητα. Ναι. Ωραία. Πες μου. Έλα εδώ. Περιμένω με την Άννα. Γουρνάκι μου. Η Άννα γιατί γελάει, μπορείς να μου πεις λίγο? Πες μου τι πρέπει να κάνω και θα το κάνω. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά, ταχύτητα, Για να υπάρχει και ροή. για να υπάρχει και η ροή. Οπότε, πιο ψηλά, ταχύτητα, για να υπάρχει και η ροή. Όλα αυτά μαζί. Όλα αυτά μαζί και θα βγει. Εννοείται. Πάμε. Δυνατά. Πάμε, Γιώργη! Ο μόνος του. 3, 2, 1, πάμε. Απονεύρωση! Συγγνώμη. Πρώτη φορά φωνάζει έτσι σε challenge. Πρέπει να πόνεσαι πολύ. Τι. Το έχει πάθει και ένας φίλος με αυτός και δεν ξαναπερπάτησε. Απονεύρωση. Έχασα το φως μου. Θες να σταματήσουμε, πες μου. Όχι φίλε, δεν τα παρατάω. Έτσι, μπράβο, σήκω! Πάμε. Θα πάρω λίγο μαγνησία για να μην διστράω. Τώρα το σκέφτηκα μετά από 20 προσπάθειες. Δεν πειράζει, ποτέ δεν είναι αργά. Πάμε! 3, 2, 1. Ναι ρε! Ναι! Το κάναμε! Το κάναμε ρε! Πάρτε το! Μπράβο μας! Μπράβο! Τα κατα... Ο επιμένων νικά. Κανείς δεν πρέπει να τα παρατάει. Κανείς. Θα ψάξω κι άλλα challenge και θα τη βρω και θα την ξαναφέρω εδώ. Όντως τώρα.
Αποστολή εξτελέστη. Εδώ είμαστε εμείς, δεν φεύγουμε, συνεχίζουμε δυνατοί να φέρνουμε κάθε αποστολή εις πέρας. Πώς το είπε, ύψος, ταχύτητα, ροή. Για πες, πώς σου φάνηκε. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να μου βρείτε τρόπο να με κρύβετε εσείς. Δεν γίνεται, δεν μπορώ να ξεφύγω. Με φωνάζει, τρέχω, κάνω ράνο, βρείτε μου έναν τρόπο. Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Έχω σακατευτεί. Ευχαριστώ.